Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα χορκό, σαν όλα τα άλλα. Μόνο που τούτου η μοίρα έταξε του να μείνει μες στην νεκρή ζώνη. Μήτε από εκεί, μήτε από εδώ. Βάλουμε αλεύρι, βάλουμε αλάτι, λάδι καλό ένα ποτήρι, κρέμμυδι ψηλό, κόλιαντρο, δεν ξέρω εσάς ήταν που το λένε τον κόλιαντρο και εσείς κόλιαντρο τον λαλείτε, τούτο, κόλιαντρο και ελιές, ζυμώνουμε δι, βάλουμε δι, μες στην κούπα σεπάζουμε δι, και μετά κόφουμε την έτσι μικρά μικρά μανιμπή και βάλουμε την στο σύνη και βάλουμε την στο φούρνο ώστε να σμίξουν μαζί όλα. Τα χωράφια μας είναι σμίχτα, τα σπίτια μας, οι μαχαλές μας είναι σμίχτα. Δεν έχει ξεχωριστεί η Τούρκος της Πύλας μια μπάντα και Ελληνοκύπριους ή στην άλλη μπάντα. Είναι σμίχτο χορκό. Σηκώστηκες το πρωί για να πεις η καλημέρα ή United. Είναι μάλλον Τούρκος με το χριστιανό. Μπορεί έχει χορκά που χριστιανά ούλα και μαλλώσασαι. Εμείς όχι, ποτέ μας. Το 1963 ήρθαν οι Τούρκοι νομίζω να πειράξουν τους Έλληνες και οι Τούρκοι σπήλα δεν τους αφήκαν και το 1974 ήταν αντίστροφα. Ήρθαν Έλληνες για να σκοτώσουν Τούρκους. Χριστιανοί τον ιδιώτασαν το χορκό γιατί ήρεψαν να κάνουν κάτι και αν δεν τους αφήκασε γιατί τελείτωσαν το χορκό. Ένα σκοτώσαν, ένα σκοτωήκαν. Ευκάλαμε τα χαλούμια σήμερα, ευκάλαμε την αναρή, ευκάλαμε την ρήμου να κάνουμε βλαούνιες. Θέλω χαλούμια παλιά, Να κάνουμε βλαούνιες. όχι γιατί μια φιλενάβα να εισπάρω να κάνει, να μας κάνει και εμάς. Çocuk sen ona maşallah maşallah. Allah. Sen orada la. Ne? Να μας κάνει μια φωτογραφία της μαζί. Έχουν τους γάρδασε. Όλοι είμαστε αδέρφια δηλαδή. Gel Ahmet, gel. Gel. Hadi yallah. Yallah. Πριν το 1974 παντού ήταν έτσι σαν την πύλα. Είχε πολλά χωριά που ήταν σμίχτα και το 1974 εχωρίσαν. Η πύλα έμεινε πάνω στα σύνορα και με τις συνομιλίες έκαναν τον νεκρή ζώνη δάμε. 63 Turkish vehicles passed to the public where to Pila, or it doesn't matter. Does that matter to you? You want to know that? Yeah.
All right, don't say it then. So just tell them 15 Turks return. 15, 1-5, return back to the north. There's no intercommunal violence here. You know, it's not as if the Turkish Cypriots live all on one street or the Greek Cypriots live on another street. Turkish Cypriots live beside Greek Cypriots, sharing the same roads, sharing the same facilities in the village. No violence. When you look from outside, you think, oh, it's nice. Turkish and Greek are living together. It's very nice. Well, when you're into it, it's a different story. Πρώτη λοιπόν επίσκεψη Κώστα Σιμίτη στην Κύπρο αμέσως μετά την διεύρυνση της Ευρώπης το 25. Λοιπόν, ο Κώστας Σιμίτης αυτή τη στιγμή στην Κύπρο και ο λόγος είναι στη Στέλλα Μιχαήλ. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον Πρωθυπουργό Σιμίτη να κατεβαίνει. Πριν 60-70 χρόνια δεν είχε ξεχωριστόν καθένα. Όπου έθελε να σε πιένε, όπου του ιούταν, όπου ήταν πιο κοντά, είτε τουρκικών είτε ελληνικών καφέ, ήταν σβηχτή. Χριστιανοί χωριστά, παρά ούτε ένας συνέρχεται. Ο Βρυκτά έρχονταν και παίζαν και κουμάρετα. Τώρα έρχονται, γιατί αν έρθουν τα χαμένοι να τους πούσουν πως είναι παροσκόμος. Δεν πας. Κατηγορία στον άλλον δεν το φύνε πάει. Κατηγορία στον άλλον η δική μας δηλαδή δεν πάει στον τουρκικό κανένα. Το 1955 ήταν η αρχή της οργάνωσης που ήθελαν να κάνουν ένωσης. Μπουκιάμε σιγά σιγά έγιρισε το πράγμα και ήρθαν οι Τούρκοι με τους Έλληνες, ήρθαν εναντίον ένας τον άλλον. Εάν εσείς θέλετε ένωσης με την Ελλάδα και εμείς να θέλουμε ή με την Τουρκία ή να θέλουμε να κάνουμε ταξίμ, είπαν οι Τούρκοι. Και έτσι τραβήσαν καθένας στην δική του καθένα. Δεν έχουμε διευθύνσεις, δεν έχουμε αριθμούς στα σπίτια, πολλά δύσκολο. Αφού ο σύζυγος μου που είναι που την πύλα δεν τα βρίσκει. Πρέπει να του πω εγώ το τάδε γράμμα στο τάδε σπίτι. Επειδή κάθομαστε δυο Έλληνες, δυο Τούρκικα, δεν μπορούν να βάλουν διευθύνσεις
λόγω χάρη να βάλουν, ας πούμε, Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, μια οδός της Πύλας. Θα σηκωστεί ο Τούρκος με τον κοινοτάρχη του και να βάλει Πασχαλή. Καταλαβες. Και θέλουν να έχει τούτον το πράγμα. Και φύγαν το μόνο με τα ονόματα. Στη γειτονιά έπαιζαμε σμιχτή και μιλούσαμε ελληνικά. Έμαθαμε που τότες. Και Χριστές είναι τέτοια. Χριστές είναι η πειρά. Günaydın ne derler Urumca? Günaydın nasıl söylerler? Κάποιοι Τούρκοι ξέρουν ελληνικά και με λίγα ελληνικά και λίγα αγγλικά συνεννόμαστε. Εντάξει, κάποιες λέξεις, ας πούμε, δεν μπορεί να συνεννοηθώ μαζί μου, αλλά δεν τα μιλώ. Έχει που μιλούν όμως. Άλλο φίλο μου, πώς κάνεις? Το πάτησε καλά? Λίρα πυρχυλό? Ναόκα. Ναόκα ναόκα. Δεν ξέρω. Ανάμεσα κύριο 19, κρομπικά. Άμα και σας προηγήσουν και κοτσινοείς. Τα είχαμε είχα που ήταν νέο και τα είχαμε χριστιανός. Έτσι 14 χρονών και κουβεντιάζαμε. Πήραζε ένα στον άλλο και μάθαν τα. Μάθαμε. Πήραζε ένα στον άλλο. Μακάρα ξέρω εγώ τους αντούτσικα. Σιγά σιγά να μάθω. Να μπαίνουμε στον καθαρίνο να μιλώ τουρκικά. Ξέρεις τουρκικά? Όχι. Έχω την πιο πλούσια γλώσσα στον κόσμο. Όχι, ούτε καταλάβω, αλλά ούτε δεν ξέρω, δεν μάχα. Τίποτε. Παρόλο μας το νυχτή των χρόνια και τώρα οι παλιοί άνθρωποι, οι γέροι, ο Σίνα που είναι προπάντο, όλοι εξεράσει. Και πολλοί Τουρκοκύπροι μας λέω, μα καλά, εσείς γιατί, ας πούμε, που μια λέξη την ημέρα, και αυτή είναι η πραγματικότητα. Μια λέξη την ημέρα που μαθαίνουμε. Ξέρω το σιγά σιγά, διαβάζ. Δεν μπορώ να θυμηθώ άλλες. Λίγο ξέρει ελληνικά. Ξέρει όχι, ξέρει ναι, έλα. Έτσι. Toast, sandwich. Because this place is between the two, in the buffer zone, the people in this village are living without law, but in a very lawful manner, which is wonderful. It's absolutely an example to everybody. I wouldn't wish for the people to take it as a sample. Pila is the battleground of two sides. Any other people are from Pila. They'll make better model than what they created. Αν αναγκάζομαι να ζήσω οπουδήποτε αλλού εκτός την Πύρα, δεν θα ζήσω νομίζω μες στην Κύπρο. Αγαπώ πολλά το χωριό μου και τους οργανούς μου. Ενώ είναι ακόμα ιδιότροποι, είναι πολλά λαϊκός κόσμος, δεν τους αγαπά όλος ο κόσμος μες στην Κύπρο. Εγώ αγαπώ τους. Η Πύρα, μακάρι ήταν η Κύπρος όλοι σαν την Πύρα. Το μόνο κακό είναι το μόνο πληρώνουν οι Τουρκοί μέσα. Ηλεκτρισμό, δεν ξέρω. Δεν πληρώνουν. Από το 1974 και μετά δεν πληρώνουν. Και μπορεί να καταναλώνουν πιο πολύ νερό που εμάς. Δηλαδή βλέπεις τους πλήρχουν τα αυτοκίνητα, σφουγγαρίζουν τους δρόμους. Καταλάβες, ενώ εμείς είμαστε πιο επιφυλακτοί γιατί είναι πληρώσουν. Οι Τουρκοκύπροι της Πύλας είναι πραγματικά οι πιο προνομιούχοι πολίτες. Γιατί δεν πληρώνουν τίποτε. Ήταν πολιτική της κυβέρνησης όμως να αφήσει τα πράγματα έτσι μέχρι να βρεθεί μια λύση του Κυπριακού. Φαίνεται ότι δεν εμποδίζει την κυβέρνηση το κόστος των παροχών που δίνει στους Τουρκοκύπριους. Βίλα είναι ως τον Χάλασσα. Στον Χάλασσα έχει πολλά shops, έχει πολλά hotels. Και τα hotels όλα γιορώνουν στον Έλληνα μοχτάδικη. Και Έλληνες δεν μας γιορώνουν. Για εκείνον και εμείς δεν γιορώνουμε. Και εκείνον ρεάλια όσοι είναι να μας γιορώσουν, πας στον ρέμα και το. Κοιτάξτε.
Οι τουρκικές αρχές λαλούσαν ότι η πύλα είναι δική μας. Ενώ οι Έλληνες λαλούσαν είναι δική μας. Κατά τρίτα είναι νεκρή ζώνη. Εμείς δεν μπορούμε να αποφασίσουμε μόνοι μας να πάμε να πληρώσουμε ή στον Ελληνοκύπριο γιατί εντζούς που μας διά το ρεύμα. Ή να πάμε να πληρώσουμε στους Τούρκους οι οποίοι θέλουν. Ρωτάς με εμένα, η προσωπική μου αποψία είναι βέβαιος πρέπει να πληρώσουμε. Come ti scrivi? Bila. Evo spedi stavolta, guarda. Non voglio quello strano, non mi rende se lei. Arasın da koymu. Yarın mı stavo? Arasın da. Ha var. Bektaş. Ayşe mi? Ayşe de. Посидел, я на посидел либо. They should be very happy because they work together, they live together, but still don't like each other. They're trying to look nice to their owners, I should say. The politicians, both sides. They're all told what to do by the politicians, and do this and do that. It's rubbish. Είχες καμιά φορά έτσι φίλο τουρκοκύπριο της πύλας? Όχι. Γιατί? Δεν έτυχε. Εκεί που πάει τώρα είναι Τούρκος. Κατάσκοπος. Ψεύτης, κλέφτης, κοντραβαγής. Είναι καμιλός. I'll tell you this, if you get 100 Greeks from anywhere, 100 Turks and put them together in a village, they will live in much harmony than what they do in Pila. Τον αστυνομικό κάνει. Τζαρνάς του, κάνεις, παίζει χαρτιά μαζί σου. Πάει και καταγγέλεις. Ήταν ανθρώπινο. Το ίδιο και με τους Τουρκοκύπριους. Εσύ, ας πούμε, Ανάγη μου, να μου κάνεις μια χαρά, καλά, ευχαριστώ, να βρεθούμε αύριο, ξέρω εγώ, τελειώνει. Εκεί. Φυσικά ζούμε μαζί. Όχι να φτάσω και στο σημείο να αποκαλώ τον κατακτή την αδερφό μου. Κανεί μας το Τι? Κανεί. Τίποτε δεν ακούω. Με εκείνος έτσι λαλεί, με άλλος έτσι, με τούτο, με εκείνον καλύτερα εντά, με σπίτι μου, ησυχία, είναι τώρα δέντρα, πράγματα. Δεν έχουν εμπιστοσύνη. Με ένα βοηθόια. Ο Τούρκος μου σκοτσασοινή, μεν τον μυρίστης. Οι Τούρκοι ότι να κάνεις βρωμού. Γιατί δεν βάλουν τόσα ματσούλια πάνω του και να μυρίζουν. Γιατί βρωμού, κάνουν μπάνιο, ξαβρωμού ή έτσι. Είναι μυρωμένοι. Είναι μυρωμένοι. Ίσονόστηκε και το άλλα σκόρι. Δεν έχουν μύρος πάνω του και γι' αυτό μου βρωμού. Όλων συνέχεια, αν και έχω... Καμιά φορά δεν είχα πρόβλημα με το και είναι συντρομάκτηκε καμιά φορά κανένας που μου πλησιάζει να μου μιλήσει και έτσι να μου κάνει, μυρίζει τούτος. You've got two worlds meeting here, so we've got gossip from two worlds. So gossip is an institution, but it's good. It's only gossip, it's only talk. It's again, as I said, it's people communicating. Μια πρωί, με τα τέλεια πρωί, ακούω μια μπαουρκάν έτσι πράγματα, πετάχτηκα πάνω. Με σόβρα κοντά, χαβούρισα, δεν ήταν εσύ, κάποιον σκότωσε, γιατί φωνάζουν. Σηκώστηκε πετσερός με λέει μου, έλα γιατί έτσι, δεν ήταν εσύ. Χωτσάς λέει μου, δεν τα λέω το χωτσά έτσι φωνάζει, λέει του. Εσύ λέει μου, δεν άκουσες τίποτα, λέει μου, χωτσάς που ευκαινεί 5 φορές, ανοίξω τα 4-5 φορές την ημέρα, λέει μου, και κάνει, λέει μου, έτσι πράγματα. Όχι, δεν άκουσα. Έτσι, λέει μου, πήγαινε 4, λέει μου, και είναι χωτσάς.
Αποφασίστηκε πριν 9-10 χρόνια για να κάνουν ένα μήναρε για να μέσα στο χώρο. Για να αυξήσουν το ενδιαφέρον στην θρησκεία να ραέ, δεν ξέρω. Διότι ουδέποτε είχε έτσι πολύ ενδιαφέρον από τους Τουρκοκύπριους στο χωριό μας προς την θρησκεία. Φυσικά, να με ακούσουν ορισμένοι τώρα να μιλώ έτσι, μπορεί να θέλουν να με σκοτώσουν. Υπήρχε τζαμί, αλλά δεν είχε μινάρε να πούμε. Είχε δύο σκαλιά μόνο το ύψωμα του μινάρε και ευκαιναμε ο Χωτζάς και φώναζε. Ο μιναρές πιστεύω ότι χτίστηκε για ψυχολογικούς λόγους. Όχι γιατί εξυπηρετά οτιδήποτε ο μιναρές. Και για μας τότε ήταν μια αλλαγή του status quo. Έκαναμε μινάρε, τούτον καιρόν είπα στην Έλληνες ίδια μέρας και εμείς να κάνουμε έναν τρίτον εκκλησία και άρχιψαν να κάνουμε το τρίτον εκκλησία και είναι έναν εκκλησία όσο έκαμε, είναι έναν και ο ημιάλο μες στον Κύπρο να πούμε. The Greeks tried to build a church to block it. So you can, as soon as you approach the village from the south, you don't see the minaret, you see the church. I mean, they had a church and they had so much land and they went and squeezed the church in between the houses there. Κυριακή πρωί είναι πολλά φασαρία, αλλά έμαχαμε και όχι είμαστε. Πάντως εγώ που είμαι τέλεια κοντά, κάποτε Δεν είναι μόνο οι Τούρκοι. Και οι δικοί μας οι Έλληνες, μόνο τον παπάς παίζει καμπάνα και ξυπνάμε σε εξωστορίες. Μα δεν γίνεται. Η καμπάνα είναι ο ήχος που χτύπησε ο Νόε να εισέρθουν στην ταχτίνη ή στην εγκύβωτο για να σωθούσει. Άλλοι μικρόφωνα από όξω, κάτι μικρόφωνα, ξέρω, 20.000 αμπέρ, ξέρω, δεν τα μου τα λαούσει. Φωνάζει, όχι κύριε, λέει στον Θεό, εκείνον, όχι τούτο. Μα εγώ θέλω να κοιμηθώ την ώρα, είναι τα φταίω. Και υπέρ του καταξιότην ημάς, της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον το Θεόν ημών, οικετεύσομαι. Οι κατοίκοι της Πύλας ήταν περίπου 1.000, 300 τόσοι και 700 Ελληνοκύπροι ήταν μέσα. Δύο εκκλησίες ήταν αρκετά. Τις εορτές, τις μεγάλες, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, φώτα, λαμπρίν και τέλος πάντων, δεν μας εβόλευε ούτε η Παναγία εκεί. Τι ήθελα να στέκει ο κόσμος από έξω, να ακούει απ' έξω την λειτουργία, ή άλλο να είσαι μέσα να συμμετέσχεις στη Θεία Ευχαριστία, και άλλο να είσαι έξω, όταν είσαι έξω δεν βλέπεις, μιλάς. Δεν έγινε εσκεμμένα για το μιναρέ. Ο μιναρές εκτίστηκε. Εμείς σεβούμαστε τις θρησκευτικές τους ανάγκες, δεν τους ενοχλούμε, δεν μας ενοχλούσε, δεν έχουμε παράπονο. Όμως είμαστε υπόχρεοι να ανεχτούμε και το Χότζα στον μιναρέ και τον παπάν στην εκκλησία.
όταν το μωρό πάει σχολείο και ακούει ότι έχει εχθρούς τα μέσα εδώ και να τον σκοτώσουν, το μωρό βέβαια για μένα λιώνεται άλλος πώς και μισά ένας τον άλλο. Όταν βγάζεις τα μωρά μπροστά από το άγαλμα του Ατατούρκ και με κάποιον τρόπο να τα ορκίζεις, είναι φυσιολογικό να αποφεύγουν τους Ελλήνες. Αυτό υπάρχει. Στην πείρα παλιά δεν υπήρχε, σήμερα υπάρχει. Δεν σημαίνει το ίδιο με τους Ελλήνες όμως. Εγώ δεν πιστεύω ότι οι Ελληνοκύπροι διδάσκονται να μισούν τους Τούρκους. Διδάσκονται απλώς την ιστορία. Το 21, ας πούμε, ένας βιτσής ξεκινά την ιστορία την ελληνική. Εσφάξαν, ας πούμε, τον Αθανάσιο, εσουφλήσαν τον Αθανάσιο Διάκο. Όσο να πεις, μπαίνει στο μυαλό του ο στρατός και η ιστορία χαλάσει. Από την ώρα που πάει στρατιώτη, μιλά σου συνέχεια. Μιλά σου για τον Τούρκο. Όπως μου είπε ο γιος μου προχτές, Τούρκος καλός, μόνο νεκρός. You've got no right to, when you have a child, to say, oh, you're a Muslim from now on, or you're a Christian, or you're a Catholic, whatever. You should let them grow up and decide themselves what they want to do. Είμαι Ελληνοκύπριος. Εμείς είμαστε Τούρκοι, δεν είμαστε Μουσουλμάνοι. I'm Cypriot. And then Turkish Cypriot. There they call it. Why you call yourself a Greek? Why? Κοίταξε να δεις, δεν μπορεί να μας ανεχθεί κανένας στην Ελλάδα. Όχι ο Εγγλέζος, όχι ο Αμερικανός, όχι ο Τούρκος. Δεν μπορεί να μας το παραβιάσει κανένας, δεν μπορεί κανένας να μας το σταματήσει. They live together, next door. They give a birth, both of them, at the same time, at the same hospital, at the same doctor, at the same island. And one of them becomes Turkish, one of them becomes Greek. Is there any questions for that? Oh, they told us. What did they tell us? They told us before to kill each other. Why don't you kill me or I kill you? Βουδαμε αρχινεύει το κυπριακό πρόβλημα. Εμάς είπαν μας, Τουρκοκύπριοι και Ελληνοκύπριοι. Έτσι εγγράφτηκαν το 1960 που έγινε δημοκρατία στην Κύπρο. Ανεβρίσκαν και γράφασαν κάτι άλλο. Δηλαδή Κυπρέος, Κυπρέοι. Εγώ νομίζω θα ήταν πιο σωστό. Καμιά φορά δεν είπε κανένας, εγώ δεν να πολεμήσω για να έχω αυτοδιοίκηση και όλος ο κόσμος μέσα στην Κύπρο, ας πούμε, να έχουν το ίδιο δικαίωμα. Τούτος είναι Τούρκος, εκείνος είναι Χριστιανός, εκείνος Αρμένης. Όχι. Αν είναι ο Αρμένης ο καλύτερος και ο κατάλληλος, να ψηφίσουμε τον Αρμένη να βγει ποτέ τον πρόεδρο ή τον Τούρκο. Αν είναι ο Τούρκος ο πιο κατάλληλος για την Κύπρο, ας πούμε, να ψηφίσουμε. Είναι Χριστιανός. Αλλά ουδέποτε μπορεί να δεχτεί ένας Τουρκοκύπριος το πρόβλημα. Ή και έναν Χριστιανό να πάει να ψηφίσει, να βγάλει Τούρκο. Μα να μην το ζηπελάς που λαλείς. Εδώ και 3.500 χρόνια προ-Χριστού. Προ-Χριστού. Δηλαδή ο ελληνισμός υπήρχε εδώ μέσα. Δηλαδή δεν δημιουργήθηκε εδώ και 200-300 χρόνια. Από τότε ήρθαν οι Τούρκοι στην Κύπρο. Και να το πούμε και διαφορετικά, ποιο δικαίωμα δηλαδή είχαν να ζητήσουν αυτή την απέτηση.
Les soldats de nuit qui font toujours attention, ils regardent. Bon, le monsieur, je pense que c'est un monsieur de la télévision, ça fait rien. Les soldats de nuit, si on prend des photos, il va venir chercher les films. Τους τουρίστες του φέρνουμε στην πύλα για να έχουν το αίσθημα ότι ο κόσμος που ζει στην πύλα ζουν μαζί ελεύθερα, χωρίς κανένα πρόβλημα, όπως ήταν η περίπτωση πριν το 1974 στην πύλα. Αν δείτε στα δεξιά, στα αριστερά, υπάρχει το Κυπριακό, το τουρκοκυπριακό καφενείο, υπάρχει το ελληνοκυπριακό καφενείο. Οι άνθρωποι, φαντάζομαι, επειδή εγώ δεν είμαι από την πύλα, πίνουν τον καφέ τους στους Τουρκοκύπριους, στους Ελληνοκύπριους. Γι' αυτό προσπαθούμε να το μεταδώσουμε στους τουρίστες. Το coffee is at the school? No, Nescafe. Okay, Nescafe. Nescafe, plenty milk. Plenty milk? Yes. No problem. All milk is okay. Nice game. Yeah, very nice. Γιαγιάδες, άρχισε να ακούσει. Ευερία. Τόσο ωραίες, λέω. Πραγματικότητα. Του να το χαραλάμπος. Δεν φαίνεται η διαφορά, είναι ίδιος. Φαίνεται. Μη μυρωκιάδο το Λόντο. Είναι κοφκινό όμως, Ζαχαρώσουνε, γέμω. Madam, very sorry, madam, is English service here. Nothing wrong with that. Very nice. No, and you take that back, I don't think. Sugar is good. I'm sweet enough. Sugar's good for you. Yeah, nice, yes, good. Das gehört zu den Zypressen. Gehört zu der Zypressenfamilie. Es gibt auch andere. Η τυπική ερώτηση στην πύλα είναι γιατί δεν παντρεύονται Τουρκοκύπριοι με Ελληνοκύπριες ή Ελληνοκύπριοι με Τουρκοκύπριες. Δυστυχώς μας φέρνουν σε δύσκολο σημείο, επειδή από ό,τι ξέρω δεν υπάρχουν και τόσοι πολλοί γάμοι μεταξύ Ελληνοκύπριων και Τουρκοκύπριων. Η αδερφή του είναι ένας νεαρός Τουρκοκύπριος και ήταν ερωτευμένος μαζί του. Και δεν σου άρεσε και εσένα δηλαδή. Και σε ζητούσε να τον παντρευτείς, θα τον επαντρευόσου? Φυσικά όχι. Έσου μου άρεσκε, αλλά θα παντρεύομαι γιατί είναι από ένα ξένο λαό. Πάνε... εντάξει. Και αν σου έλεγε θα αλλάξω τη θρησκεία μου για χάρη σου, θα γίνω χριστιανός και θα βαφτιστώ. Πάλα τη διαγνώμη θα είχα, όχι. Γιατί? Επειδή δεν μ' άρεσε να παντρεύομαι με ξένους ή ειδικά Τούρκους. Απλώς δεν έγινε και... Πρώτα δεν επέτρεπε ως πρόσφατα η Εκκλησία δεν επέτρεπε κανέναν χριστιανό να παντρευτεί με οποιονδήποτε άλλο που να μένει από την θρησκεία τους. Είναι έτσι. Ορισμένοι που εσμίξαν έτσι, παντρευτήκαν ή αλλάξαν θρησκεία ή έμειναν έτσι. Αφού εμείς που μέρα καθόμαστε μέσα στους καφενές και σχεδιάζαμε να νικήσει ο ένας τον άλλο. Τη μητέρα του πατρίδα. Πώς ήταν να πείσουν, να πούν και να μπει η αγάπη μέσα. Φυσικά έχει ορισμένες περιπτώσεις. Εντάξει, αλλά λίγα τα πράγματα. Είχε μια χαρτωμένη με ένα χριστιανό και πιέν τον Τούρκο και έφυγε. Και έκαμε και μωρό με τον Τούρκο. Ύστερα πιάν του την, πήραν την κοπέλα και ρίξαν το μωρό και πιάν την και παντρέψαν την ύστερα. Δικό μας. Η άλλη περίπτωση τούτη που με την μαντιλιά την μαύρη, έπιανε την τούτος σε έναν ύπασα μεγάλο μέσα και τούτος την έπιανε. Σε ίμπες, ήταν όμορφη κοπέλα. Έπιανε την με το ζόρι και με το θέλημα της, δεν μπορεί να μην πάει. Ύστερα επαντρέψαν την με ένα στραό μου και ήταν μια ωραία γυναίκα. Και επαντρεύτην την, αλλά σκουλήσαν την με το μαύρο και πήραν τούτη. Ότι είναι εμπαθένα.
Τώρα γυρεύουν έτσι πράγματα και μου έχει έτσι πράγματα. Οι Τουρκοκύπριες δεν ξέρω πώς το βλέπουν, αλλά ενθουσιάζονται. Έτσι λίγο Κύπριες. Ανδρέα, εσύ? Εμείς πάμε καλά μες Τουρκούς, εντάξει. Δεν ρωτευόμαστε. Είναι κατωμένος ο ερχόμενος, παιδί μου. Είναι έτσι που μας τάρτεψε ξανά η Τουρκία και βγάλει έτσι όμορφους. Οπότε είναι, από τον ελληνισμό. You're a lovely girl. Where are you from? Born here or from over? Πολύ ωραία κορή. Beautiful. Nee, I know you're Turkish Cypriot. But where you born? I was born in Turkey myself. You're from Turkey? Yes, my mother she's from Turkey. And your dad? Actually, my dad is from Lefka, from Galohoria. Wait a minute. Greek, Turkish or Greek Cypriot? No, he's a Turkish Cypriot. You are so, that's why you're beautiful, because you're mixed. You bastarda. The Greek Cypriot and the Turkish Cypriot, you know, it's not black and white or Chinese looking. They look the same. They behave the same. So I can't see any difference between them as people, except different names, and they possibly have different backgrounds, but they're not portrayed to the observer. Ready? Το 15 Αυγούστου έγινε και τον Παναήριν της Παναΐας. Επιάνναν και Τούρκοι. Σαν Μαρία τελικά, εμείς θα λέμε το Μέιρε, όσαν και να πεις, είναι όλα τα ψέματα. Πρέπει κάτι υπάρχει. Πήγα μια φορά να η Λάζαρο, εκκλησία Λάρνακα, είχε και νερό μέσα, είχε και έναν εικόνα. Εκεί σας έπια νερό και φίλε το εικόνα. Εγώ έπια νερό, έβαλα πρόσωπο μου, είπα να είναι πιο όμορφη. Έτσι, πέρσι κόρη παρόστησε ο Γερμάσης. Και πήγε με τη γυναίκα του και πήραν δυο λαμπάδες, έκαμε κεφαλή, με τσέρενη και πήγαν και κρέμασαν. Δεν προσκυνούν μόνο. Μόνο κάνουν την έτσι την εικόνα και κάνουν πάνω. Απα, kuna rehtorisa. Çok güzel. Tamam. 8. aya hesapla yazma eşi azman. Cepi hemen hapsimen hemen cerinci kadoydu ya. Cibamen taboy hisi Maria. Çana perasiri yomu. Mollin ene piyen deli kamyen eftoman. Bu bir aton yatron ibammu ene şi probleman delio se pedakstra farmaka. To ibam tuto pramen bolla oraya prama. Delika Ceocin don cerin bu hapsa yapsana ulun don garkya bu hapsa. Οι Τούρκοι ήρθαν και μας πήραν τη μισή μας πατρίδα, αλλά δεν είναι όλοι τόσο κακοί όσο νομίζουν κάποιοι. Ας πούμε, οι Τουρκοκύπροι ζούσαν παλιά με τους Ελληνοκύπριους χωρίς να κάνουν καυγάδες και να τσακώνονται. Biz okulda tarihte görürdük.
Kıbrıs tarihi ve yani çoktan beri Türklerle Kıbrıs Türkleriyle Kıbrıs Rumlarının kapıştıklarını, barış yapamadıklarını görürüm. Ve halkın şimdi bu zamanda çoğu barış ister. Allah isterse olacak, barış da olacak. Rumlar da ister. Yani kesinlikle Türklerin istemeyenler de var, Türklerde. Rumlarda da istemeyenler var ama çoğunluk gene barışı ister. Dünyada olduğu gibi. Can you give the votes, please? Για να δούμε τι θα ψηφίσει η Κύπρος. Scores, if you're ready. Ireland, 7 points. Leon, 6 points. Europe, peace to Cyprus. Turkey, 8 points. Είπε Ευρώπη, ειρήνη στην Κύπρο, στην Τουρκία, 8 βαθμοί από την Κύπρο. Just for peace, Dali, 8 points. Ήταν πολλά ωραία το τώρα, άρεσε μου τελικά. Δείχνει που μαλάχνα είναι και να έχουν πράγματα, είναι έτσι δείχνει. Έχει μια παροιμία και λαλεί, ο κακός καιρός πάει, ο καλός γείτος μην ίσκει. Γείτος σου πάντα γείτος σου. Είναι έτσι. Το λοιπόν πρέπει με γείτος σου να κάνεις κάτι καλό. Κοιτάζουν οι πηγιώτες ο ένας τον άλλον και λένε μα από ποιον πλανήτη έρχονται αυτοί για να ανακαλύψουν τη συνύπαρξη. Εμείς ήδη το έχουμε ξεπεράσει αυτό, είναι μη θέμα για μας, είναι ήδη η εμπειρία μας. Υπήρχε περίπτωση ενός Ελληνοκύπριου εθνικιστή, ο οποίος ήθελε να με χτυπήσει. Και βγαίνοντας από την πύλα με κυνήγησε με το αυτοκίνητο του. Που την άλλη υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι μας είπαν είμαι στην πύλα, νιώθω περήφανος που είμαι πηγιώτης, είμαστε το παράδειγμα συνύπαρξης. 2, 3, 4, 5, 6 kol yerinde. 1. Şanzige. Şanzige. Sarhoş. Sarhoş, menos. Menos. Mefistaka. You know, drink. Yes. Sarhoş. Sarhoş. Papagos. Aha. Έρχονται μες σε ένα σπίτι και τους και χριστιανοί και να τους δεις πως κοντά και αγκαλιάζονται, φιλούνται, κοπέλονται τα κοπέλια, τα δικά μας. Και τρώνε και πίνουν και διασκεδάζουν και χορεύουν. Έρχονται κάμερες και πιάννοντες. Έρχονται και φέρνουν συφκιολιά και λαούτα και χορεύουν τη βασιλικιά. Όλοι μαζί. Θα με μες στη μέση του χορκού και αμέ. Άντε ρε. Let's go ρε. Άντε ρε. Στην βασιλίτσα μου και μαντζουράρα μου. Στην βασιλίτσα μου και μαντζουράρα μου. Εσύ θα με χωρίζεις από τη μάνα μου. Εσύ θα με χωρίζεις από τη μάνα μου.
Οι πρώτες συναντήσεις γίνονταν στο καφενεία, στα εστιατόρια, σε χώρους που ξέραμε ότι μας παρακολουθούσε η αστυνομία και από τις δύο πλευρές, με τρόπο που νιώθα ότι ήμουν δυνητικά ένας εγκληματίας. Σιγά σιγά με τον καιρό γίναμε και εμείς, αν θέλετε, μέρος της επίπλωσης της πύλας. Είμαστε πάντα εδώ. Θα του πείτε κάτι στη δική σας γλώσσα, θα σας απαντήσει στη δική του. But it has to be somebody from the other side. Greek Cypriot, Turkish Cypriot. Εσύ δεν την τρώεις τη σούβλα επειδή έχει χείρος. I'm supposed to understand what she's saying. You speak your language. Açım. Bir şeyler yemek istiyorum. Yemek istiyorum. Açım. Yerim. Εγώ όμως, θέλω σούβλα χοιρινή. Εσύ, δεν τρώεις χοιρινό. What's that? Pork. I want sweet pork. Yeah. But you can't eat pork. I can. You can? Yes. Yeah. I eat everything. Ένα από τα πράγματα που κάναμε εδώ στην πύλα ήταν να φέρνουμε μαζί παλιούς συγχωριανούς μετά από 26, 27, 28 χρόνια. Στη Στυλή. Αφού ανοίξαν τα οδοφράγματα, αυτοί οι άνθρωποι ήταν οι πρώτοι που ξέραν τι να κάνουν, πού να πάνε, διότι είχαμε ήδη χτίσει τα γεφύρια. 1, 2, 3. 5 σύγκραση. Στο Βαρός είναι να πάτε όλοι. Όλοι είναι να θέλουν σφάλματα, να θέλουν ποτέ, μα όσο σε μεγάλο. Όμως με έφασε, ωραία, σαν μια εκκλησία και μπαίνεις μέσα. Την τζάμε. Με το καμπαναρκό του με ούλα. Εκκλησία και μπαίνεις μέσα, με χαράλη. Και πράγματι μπήκα σε μια εκκλησιά που γίνηκε τζαμί, που ήρθε στο βορρά. Και ο Χότσος άνοιξε ένα διάδρομο για μας τους χριστιανούς, να μην ευκάλουμε τα παπούτσια μας. Allah bir, biz insan
hep kardeş. Babamız Adem, annemiz Havva. Bir yumruk, bir vücuduz. Görevimiz birbirimizi sevmek, birbirimizi saymak, birbirimize yardımcı olmaktır. Biz bunun için yaratıldık. Bizim yaradan bir. Öyleyse biz bir yumruk, bir vücuduz. Και είπε μας πως τις εικόνες εσύναξαν τις οντεχτάς. Μα τα υπόλοιπα έχουν τα ούλα τα χαμέ φυλάμενα και περιμένουν μας. Και τότε σε ένιωσα για μια στιγμή πως η Κύπρος εμεγάλωσε. Thank you.